Ξέρεις ποιος είναι ο Μποτιτσέλη? Έχεις δει το έργο? Προχώρα. Το έχεις δει το έργο? Όχι. Πρέπει να σου δώσω το CD να το δεις. Ο Μποτιτσέλη ή ο Ιταλός, ας πούμε, που εκπροσωπούσε την Ιταλία. Μποτιτσέλη μας θα πιάνεις, είπες? Όχι, Μποτιτσέλη ήταν το όνομά του. Είχε μια 15 παιδιά και όταν πήγαινε να πετάξει τον ακολουθούσαν και αυτά κοιμά του και κλαίγανε. Βαγγελάκη, θέλω περιγραφή, ρίχτα. Ξεκίνα. Τι να σου πω εσύ, ρώταμε και σου απαντάω. Όπως θα πες πριν. 3 μοτέρ άξι, 90 αμπέρ κατανάλωση, 2 μπαταρίες 5.000, 4 στοιχεία η κάθε μία παράλληλα, 8 σερβό. Από πού προέρχεται, από σχέδιο? Από... Σε χαιρετάνε εκεί πέρα. Σου φέρνει τσιγάρα. Τώρα... Έχω, ευχαριστώ. Σαν τους φυλακισμένους. Χτίστο όλο, Βαγγελάκη. Χτίστο όλο. Με υλικά. Μπάλσα είναι kit της αβιομοντέλη, 20 χρόνων το είχε ο κουτσός στο ράφι. Και δεν το παίρνε κανείς και το πήρα εγώ. Όλοι στο ίντερνετ το έχουν σπάσει, εγώ το πέταξα. Εγώ, ο αρχηγός από εδώ. Ο Μποτιτσέλη. Για πες πώς σηκώθηκε, εύκολα Γιώργη. Πετάει πιο ωραία από το Μίτσελ. Είναι πιο αργό από το Μίτσελ, πετάει πιο καλά, ήθελε πολλά τριμαρίσματα, δεν το ξαναδοκιμάζουμε τώρα. Πρέπει να διορθώσουμε καταρχήν τα right και τα down thrust στους κινητήρες και μετά να το ξανασηκώσουμε να δούμε τι άλλο θα τριμάρουμε. Το υλικό επικάλυψης, για πες Βαγκό. Υλικό επικάλυψης για πανόχαρτο. Αυτό που τραβάνε οι Κινέζοι στις πόρτες τους, αυτό το ψηλό το υλικό. Και το τεντώνω με ένα ειδικό υλικό που περνάω πάνω και αυτό τεντώνει. Ναι. Και γίνεται μια πολύ υψηλή επικάλυψη, σαν πολυεστέρας είναι, δηλαδή είναι μηδαμινή. Και ο πόνος σπρέι, βάψιμο. Εξήγησε ότι αυτό το υλικό υπήρχε στα ανατολικά κράτη. Αυτό το υλικό υπήρχε στα ανατολικά κράτη, έτσι έμαθα εγώ, που εκεί έμαθα να με φτιάχνω αεροπλάνα. Ουγγαρία. Αυτοί με μάθανε. Ουγγαρέζος ο δάσκαλος. Ναι. Ή Ουγγαρέζα. Ουγγαρέζος τι να κάνει, Η Ουγγαρέζα το κράταγε. Αλλιώ με δασκάλα. Ουγγαρέζα είπαμε. Άλλη δασκαλά ήταν αυτή. Ρε κουβάλες. Τι άνοιγμα φτερού? 2 μέτρα. Και βάρος? Το ζύγισες? 7 κιλά. 7 κιλά, Λοιπόν, δώσε και τα στοιχεία του. Και στοιχεία του. Γκανζέτα. Γκανζέτα 1007 Αλκιόνι. Ναι. Μάλιστα. Του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου μεταγωγικό. Αντίστοιχο το Γιούκερς. Βομβαρδιστικό. Βομβαρδιστικό και μεταγωγικό ήταν. Ναι. Και όσοι θέλουν να μπουν να δουν στο ίντερνετ, στο YouTube, το 90% το έχει σπάσει. Που το έχουν πετάξει. Το 90%. Έχει βαθμό δυσκολίας με βαθμίδα 10, 8, 9. Τόσο πολύ, Γιώργη. Ναι. Εδώ τώρα τι δεν σου άρεσε στην πτήση? Τράβαγε κάπως, τι έκανε? Τράβαγε αριστερά γιατί δεν είχε side thrust και τράβαγε up απάνω γιατί δεν είχε down thrust. Θα γυρίσεις γονείς. Είναι 3 μοτέρ και ως εκ τούτου πολλαπλασιάζεται περισσότερο από 3 η ροπή. Ωραίο Γιώργη, ωραίο. Θα πάμε Σαββατοκύριακο. Ναι, άμα ο καιρός είναι έτσι θα το ξαναδοκιμάσουμε. Ναι. Γιατί τώρα πρέπει να λύσουν, να βγουν τα καπάκια, πρέπει να μπουν ροδέλες, ξέρεις, για να γυρίσουν τα μοντέρ βαριόμαστε, δεν είναι τώρα για να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Τώρα θα πετάξουμε ανεμόπτυρο. Σίγουρα, τώρα θα τα βγάλω, περίμενα.